τρώγοντας gluten free θα έχω και επίπεδη κοιλιά, σωστά? Σωστό εν μέρη. Γιατί με τα προϊόντα gluten free, χωρίς γλουτένη δηλαδή, δεν σημαίνει ότι θα χάσουμε βάρος, αλλά θα ξεπριστούμε και μπορεί, αν όντως μας ενοχλεί η γλουτένη, να έχουμε πιο επίπεδη κοιλιά. Κάποιοι κάνουν διατροφή με προϊόντα χωρίς γλουτένη επειδή τα προτιμάνε και νιώθουν καλύτερα με αυτά. Και κάποιοι κάνουν όμως γιατί έχουν σοβαρό θέμα υγείας, σοβαρή δηλαδή δυσανεξία στη γλουτένη, όπως είναι η κοιλιοκάκη. Επομένως, πρέπει ειδικά εκείνα τα άτομα να επιλέγουν προϊόντα που έχουν γίνει με πολύ αυστηρά κριτήρια σε χώρους που τηρούνται όλες οι προδιαγραφές. Και θα σας δείξω κάποια από αυτά. Βασικό για τα άτομα που έχουν δυσανεξία στη γλουτένη είναι το ψωμί. Να βρούμε ένα καλό ψωμί χωρίς γλουτένη και χωρίς συντηρητικά. Μετά έχουμε ωραία μπισκότα, τα οποία είναι εύκολη λύση για σνακ, καθώς μπορεί να δυσκολευόμαστε να βρούμε επιλογές χωρίς γλουτένη όταν είμαστε στο δρόμο, και επίσης τα συγκεκριμένα είναι χωρίς φινικέλαιο. Ωραίο σνακ για να βλέπουμε ταινίες το βράδυ, πάλι χωρίς φινικέλαιο, και πολύ αγαπημένα που τα δοκίμασα και ξετρελάθηκα, αλλά όχι μόνο αυτό, όταν διάβασα και την ετικέτα ξετρελάθηκα ακόμα περισσότερο. Γκοφρέτες που είναι από αλεύρι φακής, πηγή φυτικών ινών απίστευτη και πρωτεΐνης. Έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη και το εντυπωσιακό είναι ότι τα λιπαρά που χρησιμοποιούνται εδώ είναι έξτρα παθαίνων ελαιόλαδο. Καταπληκτικό και φοβερά στην γεύση όλα. Και το καλύτερο το αφήνω για το τέλος. Κέικ σοκολάτας, μπράουνι, χωρίς γλουτένη, χωρίς σιτάρι, χωρίς φινικέλαιο, αλλά εντανόστο. Χωρίς γλουτένη δεν σημαίνει χωρίς γεύση.